Σήμερα θα δούμε τις κλινικές όψεις των διατροφικών διαταραχών στον αθλητισμό. Οι διαταραχές πρόσληψης τροφής στον αθλητισμό εκδηλώνονται κλινικά, όπως σας περιέγραψα μέχρι τώρα, από ιατρικής άποψης. Ωστόσο, υπάρχουν κάποιες ιδιαιτερότητες στις οποίες πρέπει να εστιάσουμε. Πρώτα απ' όλα, η μίμηση της διαταραχής. Στον αθλητισμό, πολλές παθολογικές συμπεριφορές συγχέονται με την αθλητική αφοσίωση. Ο περιορισμός της τροφής, που θεωρείται ως δίαιτα για την απόδοση, η υπερβολική σωματική άσκηση ως πνεύμα θυσίας, πειθαρχία, καθιστούν τη διάγνωση λίγο πιο περίπλοκη και λίγο πιο καθυστερημένη σε σχέση με τον γενικό πληθυσμό. Στη συνέχεια, πρέπει να λάβουμε υπόψη τη διπλή αξία του σώματος. Ας θυμόμαστε ότι για τον αθλητή το σώμα δεν είναι απλώς ένα αισθητικό αντικείμενο προς έλεγχο, αλλά ένα πραγματικό εργαλείο δουλειάς. Και ο κόσμος του αθλητισμού πολύ συχνά απαιτεί επίσης μια συγκεκριμένη σωματική διάπλαση ή σύσταση σώματος και έτσι αυτό προφανώς δημιουργεί μια διαφορετική πίεση, όπου το βάρος δεν συνδέεται μόνο με θέματα αυτοεκτίμησης, αλλά μερικές φορές αποτελεί θεμελιώδη τεχνική παράμετρο για την αθλητική επιτυχία. Έτσι, οι συνέπειες των ιδιαίτερων διαιτών που υιοθετούνται για να διατηρηθεί το βάρος υπό έλεγχο μπορεί να είναι σοβαρές. Και μια ξαφνική δραστική πτώση του σωματικού βάρους μπορεί να επηρεάσει αρνητικά την αθλητική απόδοση, τις γνωστικές λειτουργίες και τη σωματική υγεία. Και η απώλεια βάρους, ακόμη και απουσία πραγματικής διατροφικής διαταραχής, έχει ιατρικές επιπλοκές. Αυτές μπορούν πράγματι να επηρεάσουν το καρδιαγγειακό, το ενδοκρινικό, το αναπαραγωγικό, το γαστρεντερικό και το νεφρικό σύστημα, καθώς και το κεντρικό νευρικό σύστημα. Έτσι, εκτός από τα συγκεκριμένα σημάδια που περιγράψαμε, στον αθλητή πρέπει επίσης να μετατοπίσουμε την προσοχή στα λειτουργικά σημάδια. Ξαφνικές πτώσεις στην απόδοση, επαναλαμβανόμενοι τραυματισμοί στα οστά, διαταραχές ηλεκτρολιτών που μπορεί να προκαλέσουν καρδιακές αρρυθμίες, ιδιαίτερα επιδεινούμενες από την καταπώνηση, και στη συνέχεια η τριάδα του αθλητή. Η τριάδα της γυναίκας αθλήτριας περιγράφηκε και αναλύθηκε πρόσφατα σε 2 έγγραφα που δημοσιεύτηκαν στο Sports Medicine. Ορίζεται ως μια δυναμική αλληλεπίδραση μεταξύ 3 άμεσα συνδεδεμένων παραγόντων. Έλλειμμα ενέργειας, διαταραχές στη λειτουργία του αναπαραγωγικού συστήματος και επιδείνωση της υγείας των οστών. Εδώ βλέπετε στην πραγματικότητα το παθοφυσιολογικό συνεχές. Μεταβαίνουμε από μια επαρκή ενεργειακή κατάσταση, έναν υγιή άνθρωπο, άρα και έναν φυσιολογικό εμμηνορροϊκό κύκλο. Σωστός και τακτικός, η έλλειψη ήπιας έως μέτριας ενεργειακής πρόσληψης, με ή χωρίς δυσλειτουργικές διατροφικές συμπεριφορές, μπορεί αρχικά να εκδηλωθεί με υποκλινικές διαταραχές της εμμήνου ρύσεως και μια σταδιακή και προοδευτική μείωση της οστικής πυκνότητας, που μπορεί να οδηγήσει ακόμη και σε τραυματισμό από καταπώνηση των οστών, σε αυτό που θεωρείται αρχικό στάδιο χαμηλού κινδύνου. Όταν το ενεργειακό έλλειμμα επιμένει, τότε η συζήτηση μεταφέρεται στην πραγματική παθολογία, όπου βλέπουμε αμινόρια και οστεοπόρωση και τα δύο σαφώς συνδεδεμένα με τη λεπτότητα του ασθενούς, καθώς και με μια εμφανή μείωση της συνολικής λιπόδους μάζας. Το ενεργειακό έλλειμμα αποτελεί την κύρια αιτιολογία που πυροδοτεί αυτή την αλυσίδα φυσιολογικών ορμονικών προσαρμογών, οι οποίες αφορούν τον μεταβολισμό, το ενδοκρινικό σύστημα και το σκελετικό σύστημα. Και αυτό το έλλειμμα μπορεί να προκύψει από σκόπιμο διατροφικό περιορισμό, διατροφικές διαταραχές, υπερβολική σωματική άσκηση, ανεπαρκή διατροφή ή έναν συνδυασμό διαφόρων παραγόντων. Ας πούμε ότι μπορεί να απουσιάζει και μια επίσημη διάγνωση διατροφικής διαταραχής. Έτσι, σε κάθε περίπτωση, η αθλήτρια που παρουσιάζει αυτού του είδους τη συμπτωματολογία χρειάζεται ιδιαίτερη παρακολούθηση. Και επομένως είναι απαραίτητο να επιτύχουμε από διατροφικής άποψης στην αντιστάθμιση των ενεργειακών ελλημάτων. Μία από τις βασικές καινοτομίες που εισήχθησαν το 2025 είναι η υπέρβαση της αυστηρής χρήσης του όρου «χαμηλή διαθεσιμότητα ενέργειας» και η χρήση του ευρύτερου όρου «ενεργειακό έλλειμμα», διότι η διαθεσιμότητα ενέργειας συχνά είναι δύσκολο να μετρηθεί με ακρίβεια. Και δεν υπάρχει κάποιο καθολικό όριο κάτω από το οποίο εμφανίζονται αλλοιώσεις. Έτσι, το ενεργειακό έλλειμμα δίνει επίσης μια πιο υποκειμενική χρειά που πρέπει ωστόσο να αξιολογείται.
Η μεταβολική αντιστάθμιση, όπως έλεγα, είναι ακριβώς το αποτέλεσμα του ενεργειακού ελλείμματος και διαμεσολαβείται από ορμόνες. Έτσι, στο μεταξύ, έχουμε μείωση του βασικού μεταβολισμού, επίσης λόγω μείωσης της λειτουργίας του θηρεοειδούς. Έτσι, η τριαϊοδοθυρονίνη, T3, η λεπτίνη και ο IGF-1 μειώνονται, ενώ η γκρελίνη αυξάνεται. Αυτό θα έπρεπε επίσης να οδηγήσει σε αυξημένο αίσθημα πείνας, αλλά αν το ενεργειακό έλλειμμα επιμείνει, τότε ενεργοποιούνται οι μηχανισμοί που είδαμε προηγουμένως σχετικά με τη ρύθμιση της όρεξης, οι οποίοι διαμεσολαβούνται επίσης από την ορμόνη του στρες. Ένα κλινικά σημαντικό στοιχείο είναι ότι αυτές οι προσαρμογές μπορούν να συμβούν ακόμα και όταν το σωματικό βάρος παραμένει σταθερό, επομένως δεν σχετίζονται απαραίτητα με παθολογική λεπτότητα. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να εντοπίζεται και αυτή η συμπτωματολογία, η οποία για παράδειγμα σε επίπεδο αναπαραγωγικής λειτουργίας μπορεί να σχετίζεται με την παρουσία ή απουσία εμίνου ρήσεως. Αλλά μπορεί επίσης να περιλαμβάνει τη συνολική ποιότητα της οθικικής λειτουργίας, δηλαδή την ορυξία και επομένως και την αναπαραγωγική ικανότητα. Η επάνωδος της εμίνου ρήσεως μετά από μια περίοδο αμινόριας δεν σημαίνει απαραίτητα και την επίλυση του προβλήματος. Συχνά υπάρχουν ανοθυλακιορυκτικοί κύκλοι και μερικές φορές μπορεί επίσης να εμφανιστούν ακανόνιστοι εμινοροϊκοί κύκλοι. Όσον αφορά την υγεία των οστών, αρχικά παρατηρείται μείωση της οστικής πυκνότητας με πιθανό οστικό στρες. Μικροτραυματισμοί και αυτές οι βλάβες συχνά αποτελούν πρώιμη κλινική εκδήλωση ενεργειακής ανεπάρκειας και υποϊστρογονεμίας. Προφανώς η ορμονική διάσταση είναι πολύ σημαντική και το οστό υφίσταται πρώιμη εκφύλιση, σαν το άτομο να είχε ορμονικό προφίλ τυπικό της εμεινόπαυσης. Εν ολίγης, υποϊστρογονεμία. Το έγγραφο τονίζει ότι η αποκατάσταση της υγείας των οστών είναι αργή και αβέβαιη. Οι έφηβοι αθλητές περιγράφονται με συγκεκριμένο τρόπο στο έγγραφο συνένεσης, το οποίο αναλύει προσεκτικά πώς ορίζεται αυτή η ομάδα και ποια χαρακτηριστικά θεωρούνται σημαντικά για την κατανόησή τους. Δηλαδή, σε αυτή τη φάση είναι σαφές ότι η ανάπτυξη, η εφηβική ορίμανση και η έναρξη της εμειναρχής μπορούν επίσης να επηρεαστούν από την ενεργειακή ανεπάρκεια. Σε ορισμένες περιπτώσεις συναντάμε κορίτσια που συχνά παρουσιάζουν καθυστέρηση στην εφηβεία, πρωτοπαθή αμινόρια, δηλαδή απουσία εμφάνισης της πρώτης εμίνου ρήσεως ή δευτεροπαθή. Με μειωμένη απόκτηση οστικής μάζας, κάτι που μπορεί να έχει μακροπρόθεσμες συνέπειες στην υγεία του σκελετού και του αναπαραγωγικού συστήματος. Επομένως, η έγκαιρη πρόληψη και ο συστηματικός έλεγχος σε αυτή την υπομάδα αθλητριών είναι πολύ σημαντικά. Έλεγχος και διάγνωση. Η συνένεση συστήνει να αξιολογούνται όλοι οι αθλητές για τους παράγοντες κινδύνου της τριάδας. Και ο έλεγχος θα πρέπει να περιλαμβάνει την αξιολόγηση των διατροφικών συνηθιών, της εμινοροϊκής λειτουργίας και του ιστορικού καταγμάτων ή οστικών τραυματισμών. Υπάρχουν επικυρωμένα ερωτηματολόγια, αλλά δεν αντικαθιστούν μια πλήρη ιατρική αξιολόγηση. Απόφαση σχετικά με την επιστροφή στον αθλητισμό, ίσως μετά από μια σύντομη αναστολή, εάν είναι απαραίτητο. Για αυτά τα ζητήματα, η απόφαση πρέπει να βασίζεται σε μια συνολική εκτίμηση κινδύνου, λαμβάνοντας υπόψη τόσο τη σοβαρότητα του ενεργειακού ελλείμματος, την παρουσία πραγματικών διατροφικών διαταραχών, την εμινοροϊκή κατάσταση, την υγεία των οστών και τη συμμόρφωση στη θεραπεία. Επομένως, προφανώς η προτεραιότητα πρέπει να είναι η υγεία της αθλήτριας. Έχουμε επίσης, μεταξύ των διαφόρων ειδικών παθολογιών που περιγράφονται σχετικά με τον κόσμο του αθλητισμού, την περιγραφή της αθλητικής νευρικής ανορεξίας, η οποία περιλαμβάνεται στις διαταραχές διατροφικής συμπεριφοράς, επειδή αποτελεί μια ανώμαλη διατροφική συνήθεια που μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρές διατροφικές και κλινικές διαταραχές, διατηρώντας παράλληλα τη δική της μοναδικότητα. Υπάρχει μείωση της σωματικής μάζας λόγω μειωμένης πρόσληψης και αυξημένης κατανάλωσης από τη σωματική δραστηριότητα. Η εφαρμογή διαιτών ή υπερβολικής προπόνησης συχνά συνιστάται δυστυχώς από τους ίδιους τους προπονητές. Και έτσι, είναι απαραίτητο από αυτή την άποψη να εφαρμοστεί η πρόληψη ως αναγκαίο μέτρο.
Άλλες διαταραχές που συνδέονται με τον αθλητικό κόσμο, αλλά και με τις παγκόσμιες συστάσεις για την υγεία. Και πρόκειται για μια αναδυόμενη διαταραχή. Είναι η ορθορεξία. Η ορθορεξία είναι μια πραγματική φοβία απέναντι σε τρόφιμα που θεωρούνται επικίνδυνα. Λοιπόν, δεν ξέρω, υπερεπεξεργασμένα τρόφιμα, λιπαρά τρόφιμα, τρόφιμα τα οποία στην πραγματικότητα κάθε φορά που παρέχεται διατροφική εκπαίδευση συνιστώνται ως τρόφιμα προς αποφυγή ή τουλάχιστον προς περιορισμό σε ειδικές περιστάσεις. Υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι που αναπτύσσουν μια πραγματική φοβία και έτσι γίνονται υπερβολικά άκαμπτοι στη σκέψη τους όσον αφορά μια υπερβολικά υγιεινή διατροφική σφαίρα, και αυτό στη συνέχεια όμως επηρεάζει σημαντικά τόσο την κοινωνική τους ζωή όσο και την καθημερινότητά τους. Έτσι, η ορθορεξία μπορεί επίσης να είναι αρκετά συχνή στους αθλητές, επειδή αυτοί είναι που συχνά αναμένεται να τρέφονται σωστά. Χαρακτηρίζεται επίσης από την ποικιλία των τροφίμων που καταναλώνονται, τα οποία είναι στη συνέχεια εξαιρετικά υγιεινά τρόφιμα. Αυτή η διαταραχή είναι πιο συχνή στις γυναίκες, στο ανδρικό φύλο ή τέλος πάντων και εδώ επίσης. Μπορεί να εκδηλωθεί και στα δύο φύλλα. Μια άλλη ιδιαίτερη διαταραχή είναι η βιγορεξία. Δηλαδή, ο αιμονικός φόβος ότι έχεις ένα αδύναμο σώμα, σωματικά υπανάπτυκτο, και παρά την υπερτροφική μυϊκή μάζα όσων πάσχουν από αυτό, δεν είναι ποτέ ικανοποιημένοι. Και αυτό οδηγεί σε υπερβολική σωματική άσκηση, αλλά κυρίως σε υπερβολική επένδυση στο σώμα, στην αναζήτηση της τελειότητας, στην οπτική εστίαση σε μεμονωμένους μύες, σε έντονη δυσαρέσκεια με τη σωματική τους εικόνα. Και ίσως και σε αυτή την περίπτωση, λίγο όπως και με την ανορεξία, αυτό είναι το πιο συγκεκριμένο σύμπτωμα, ναι, και ούτως ή άλλως καθοριστικό για τη διάγνωση της δυσλειτουργίας. Άτομα που πάσχουν από βιγορεξία τείνουν να καταναλώνουν τρόφιμα χαμηλών θερμίδων ή να κάνουν κατάχρηση διατροφικών συμπληρωμάτων, να κάνουν κατάχρηση πρωτεϊνικών συμπληρωμάτων και θερμιδικών παραδόξως, ώστε να προκαλέσουν περαιτέρω αύξηση της μάζας. Είναι πιο επιρρεπείς σε παράνομες ουσίες και η αναζήτηση της τελειότητας τους οδηγεί να διεγείρουν την υπερτροφία, να επιταχύνουν την αποκατάσταση των μειών, κάτι που επιτρέπει στο άτομο να προπονείται πιο συχνά και να αυξάνει όλο και περισσότερο την ένταση. Αυτή η διαταραχή συναντάται κυρίως στον χώρο του bodybuilding. Και όσον αφορά τη σωματική δυσμορφία, η οποία εντάσσεται στο κεφάλαιο του ιδιοψυχαναγκαστικού φάσματος του DSM-5, ορίζεται ως μια διαταραχή που χαρακτηρίζεται από υπερβολική ενασχόληση με ένα ή περισσότερα αντιληπτά ελαττώματα στη σωματική εμφάνιση του ατόμου, συνοδευόμενη όμως από διαστρεβλωμένη αντίληψη, επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές με πολύ υψηλό κοινωνικό αντίκτυπο. Θα περιγράψω ένα τελευταίο σύμπτωμα που εξακολουθεί να αναδύεται, δεν έχει περιγραφεί καλά και δεν έχει ακόμη συμπεριληφθεί πλήρως στο DSM-5, που είναι η μεθορεξία, η οποία όμως αρχίζει να διαμορφώνεται και εδώ ως ένας τύπος διαταραχής πρόσληψης τροφής. Υπάρχει ακραίος περιορισμός θερμίδων με σκοπό την αντιστάθμιση των θερμίδων που προέρχονται κυρίως από την κατανάλωση αλκοόλ, από την κατάχρηση αλκοόλ. Έτσι το άτομο που επηρεάζεται αποτρέπει την αύξηση βάρους και θέλει να επιταχύνει, ακόμα και με άδειο στομάχι, το μεθυστικό αποτέλεσμα του αλκοόλ. Αυτό είναι ένα σύμπτωμα που περιγράφω στο τέλος αυτού του κεφαλαίου, το οποίο προφανώς δεν είναι ειδικό για τους αθλητές. Ωστόσο, και αυτό πρέπει να παρακολουθείτε σε έναν νεανικό πληθυσμό, σε έναν πληθυσμό όπου η κατάχρηση αλκοόλ δυστυχώς εξαπλώνεται. Εξαπλώνεται ιδιαίτερα στις νεότερες ηλικιακές ομάδες. Έτσι, στο τέλος, για να συνοψίσουμε λίγο όλα αυτά, να τα εδώ. Αυτό που πρέπει λοιπόν να αναγνωρίσετε σχετικά με τις διάφορες διαταραχές που έχουμε συζητήσει μέχρι τώρα, σίγουρα με την ανορεξία έχουμε περιορισμό, τον φόβο της αύξησης βάρους και την άρνηση, στη βουλημία επεισόδια υπερφαγίας, εξαφανίσεις και τιμωρητική άσκηση, στην υπερφαγία ανεξέλεγκτη κατανάλωση τροφής και ντροπή.
Το R-Feed σε μικρότερα παιδιά, ακραία επιλεκτικότητα με αντίκτυπο στην ανάπτυξη και τα επίπεδα ενέργειας, ορθορεξία, αθλητική ανορεξία, καθαρή διατροφή που μετατρέπεται σε ακαμψία,